Το βλέπεις, έλα. Χριστό. Ξεκινάμε. Ναι. Φύγαμε. Χρήστος Κουμανιώτης, Athens Throwdown 2026, Scale Categories, Option C. Wood 1. Wood 1. Wood 1, Option C, λοιπόν. Πάμε. Για αρχή. Είμαστε. Στην κάμερα αυτή. Στο 1,5 μέτρο. Την μπάρα. Στο μονόζυγο δεν έχει ταινίες. Είχαμε. Λοιπόν. Πιάσουμε μία την μπάρα να τη πάμε στην καρδιά. Έλα από εδώ. Να την κάνουμε σωστά. Ας τη μία μηδενίσει. Μπράβο. Ας κάνουμε την μπάρα. Κάτω το κινητό να δείξεις. Κάτσε να σταθεροποιηθεί μία. Εκεί. 20 μπάρα. Πάμε με την μπάρα πίσω, δείχνουμε. Εδώ. Θα κάνουμε το σφετ μπάρα. 20 δίσκο, δείχνω μου. Ωραία. Βάλτε το πάνω. Ωραία. 5. Δάρεις. Συν. Και το safety. Και safety. Πάμε και εδώ. Ξανά. 20. Πάμε. Πάρε το μέτρο από εκεί. Εκεί. Πεντάρι. Πάμε. Έρεσε. Έκατσε να πούμε. 1,5. Τα πάμε. Τα πάμε. Ωραία. Κράτησε μου αυτή τη γωνία. Εντάξει. Ναι. Ολόκληρο το μονόζυγο. Όλο το κούμα. Για πήγαινε κοντά στην μπάρα σου εδώ μια. Για τα μπέρμπις πήγαινε κοντά στην μπάρα σου, Χριστάρα μου. Εντάξει, οκ. Εδώ είμαστε, εντάξει. Ναι. Ναι, κράτα εκεί. Φτιάξε την κάμερα. Τώρα το σκέφτηκες. Ωραία, εδώ μου κρατάς και θα κάτσω πάνω να μετράω. Εκεί είσαι ωραίος. Θέλω να φαίνεται ολόκληρο στον μπέρπι από την εδώ πλευρά. Χριστάρα, έτοιμος! Όπως είπαμε, με ψυχραιμία να φύγει και αυτό να τελειώνουμε. Αυτό τώρα μην κουνιέται εδώ πέρα όμως. Όχι. Είσαι έτοιμος? Πάτα το. Φύγαμε. Πες μου κάνει. Περίμενε. Σε 10. Πω εγώ. Εσύ κάτω το εκεί. 5. 3. 2. 1. Φύγαμε. 1. 2. 3. Ωραίος. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Έφυγες. Πολύ ωραίος. Σύγχρονο. Εντώνω. 1. Μπράβο. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Ένα, ωραίος. Ωραίος. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Γύρω νούμερο 1. Στο πώς έχω, Στέφανε? Στα 50 δεύτερα. Πολύ γρήγορα. 1. 2. Την ώρα της ίσως. 3. Τελειώνουμε. Ωραίος. 4. 5. 6. 7. Τώρα θα κατέβουμε. Ωραίος. 8,1. 9. Έφυγες. Πολύ ωραίος. 500. Μπράβο. 1. Πάμε. 2. 3. 4. Τελειώνουμε. 5. Πολύ ωραίος. 6. 7. 8. 9. Πάμε να πέτυχες. Βρες το ρυθμό σου και δούλευε. 1, ωραίος. 2. 3. Άτσος. 4. Έτσι. Πάω κάτω. 5. 6. 7. 8. 9. Πάρε με ένα σε το προγραμματικό μαγνησία. Πες δώσει χρόνο. 1 και 50. Πολύ γρήγορος είσαι. Πάμε. Ωραίος είσαι.
1, 2, ωραία, ένας τέλος. 3. Πάμε να αντέξουμε. 4. 5, άλλα 4 είναι. 6, ωραίο Χριστάρα. 7, δώσε και κάτα, έτσι όπως θα κάνεις. 8 και ακόμα 1. Πάμε. Έλα να φύγεις. 9, έφυγες. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, μπράβο, άσος, 5, 6, 7, 8, 9. Μπράβο. Βρες το ρυθμό σου εδώ, να πούμε τέταρτο γύρο. 1, να μην είσαι πάρα πολύ σκασμένος, αλλά να μην χάσουμε και πάρα πολύ χρόνο. 2, μπράβο αγόρι μου. 3, πας καλά. 4, 5 κούμα. Παρανάσεις. 6, 7, 8, 9. Βάλε μαγνησία και στοχεύεις 5 με 6 επαναλήψεις, εντάξει. 5 με 6 άσπαυτες. Πρόσεχε τη δεύτερη όρησή σου που σου φύγει ξανά τόσο πίσω. Όχι. Πάμε για 5, έλα, μπορείς. Ωραίος. 1, 2, 3, 4, 5, κατέβα. Ωραία. Πόσα? Πάμε για 44. Έλα αγόρι μου. 6. 7, κάνε και λίγο πως θα κάνεις ρε. Όχι δεν είναι ωραίο φίλε, πάμε. 8. 9. Μπράβο. Ωραίος, πάμε τώρα. Εδώ θα σε γρήγορος τώρα, έχεις ξεκουραστεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μπράβο. Πόσο είμαστε? 3 και 55. Καλά είσαι. 2, 3, 4, 5, έχεις ακόμα. 7, πίσω. Μπράβο. 8, ναι ρε τρέλα. Μπράβο ρε. 9, κούμα μαγνησία γρήγορα. Τελευταίο είναι. Ναι, πάμε για 4. Πάμε για 4, μπράβο τρέλα. Και ας τα κάνεις και όπως θα κάνεις, έτσι, πάμε. Πάμε να βρούμε 4 γρήγορα. 1, ωραίος, πάμε. 2, πάμε, πάνω. 3, πάμε. Αν μπορείς 5. 4, πάμε. Αν μπορείς 6, 5. Παρανάσεις, έλα πάμε. 1, ναι, για 1, 2, πάμε. Έτσι όπως θα κάνεις. 5. Μπράβο. Πάμε! 6! Κατέβα ρε! Κατέβα. Ξαναπιάσου όπως θα κάνεις, πάμε 2. 7 είμαστε. Ναι. Πάμε! 8 όπως θα Έλα, κάνεις. άλλο ένα, πάμε. 9, πήγε! Όλα τώρα κατεντώνεις. Πάμε! 1, 2, γρήγορα, 3, τέτονε, 4. Πάμε ρε. 5, τέτονε, 6, 7, τέτονε, 8, 9, πάμε τώρα. Έλα, δώσε, άντε. 1, πιο γρήγορα. 2, πάμε. 3, ακουμπάς. 4, πάμε ρε. 5, πιο γρήγορα ρε. Τελείωσε τώρα, 6, πάμε. Πιο γρήγορα. 7, 8, γρήγορα. Πήδα ωραία, πάμε. 9, time. Πόσο? 5 και 37. Πόσο? Μπράβο, ρε μαλάκα. Αγορίνα μου. Ναι. Μπράβο. Ναι. Μπράβο ρε μαλάκα. Μπράβο ρε μαλάκα.